Γεια σου! Νομίζεις ότι δεν με ξέρεις, αλλά με ξέρεις. Βρισκόμουν μέσα στο σπίτι σου από τότε που ήσουν παιδί. Συνήθως, είχαμε ραντεβού. Καθόσουν και με περιμένεις μπροστά σε μια οθόνη. Ερχόμουν πάντα, δεν άργησα ποτέ. Σήμερα, μεγαλώνω τα παιδιά σου. Είμαστε οι ηθοποιοί που ντύνουμε με τη φωνή μας τους αγαπημένους σου ήρωες στη μεταγλώτηση. Δεν ξέρεις το πρόσωπό μας, επειδή αυτό ήταν κάθε φορά μια άλλη ζωγραφιά. Μια κινούμενη εικόνα. Μια εικόνα που τη ζούμε. Σαν παιδιά. Μεγαλώνοντας μαζί τους. Μαζί σας. Τα τελευταία χρόνια εμφανίστηκε ένα καινούριο είδος επικοινωνίας που μας φέρνει κοντά σας. Το διαδίκτυο. Οι πλατφόρμες. Αυτό το καινούριο μέσο απαιτεί από εμάς να γίνει συνέτερος στη δουλειά μας. Μας ζητούν να υπογράψουμε συμβόλαια που δίνουν στις εταιρείες το δικαίωμα να χρησιμοποιούν για πάντα και παντού όπου αποφασίσουν τη δουλειά μας. Όμως, προκύπτει το δικαίωμά μας στην αμοιβή του, που ονομάζεται συγγενικό δικαίωμα και το διαχειρίζεται ο φορέας που καλύπτει όλους τους ηθοποιούς για τα ανάλογα δικαιώματα. Ο Διόνυσος. Τέτοιοι φορείς η σωματεία υπάρχουν σε όλη την Ευρώπη. Κάποιες από αυτές ήρθαν σε συμφωνία με το φορέα μας και συνεχίζουμε τη δουλειά μας. Κάποιες απαξιώνουν τη μεταγλώτηση και προβάλλουν υποτίτλους ακόμα και σε εκπομπές για πολύ μικρά παιδιά. Άλλες ψάχνουν για τυχαίους ερμηνευτές. Δεν τις ενδιαφέρει καν αν είναι ηθοποιοί. Εμείς παλεύουμε για όλους μας. Επειδή η μεταγλώτηση δεν είμαστε μόνο εμείς. Η μεταγλώτηση είναι υπόθεση όλων των Ελλήνων ηθοποιών που πέρασαν, περνούν ή θα περάσουν από το στούντιο. Κάποιοι πιστεύουν πως δεν έχει σημασία τι βλέπετε. Αυτούς μπορείτε να τους σταματήσετε. Πώς? Ασκώντας έλεγχο και κριτική σε ό,τι βλέπετε εσείς και τα παιδιά σας. Έτσι θα βοηθήσετε και μας. Έτσι θα μας δώσετε τη δύναμη να τους πείσουμε ότι αξίζεται πάντα κάτι καλύτερο. Θέλουμε να συνεχίσουμε να ερχόμαστε κοντά σας, κάνοντας την αγάπη μας αγάπη σας. Θέλουμε να γελάμε και να γελάτε, βρε! Θέλουμε να σκεφτόμαστε και να σκέφτεστε. Να χαιρόμαστε και να χαίρεστε. Θέλουμε τα παιδιά μας να μαθαίνουν τη γλώσσα μας σωστά.